Η σημερινή μου εμφάνιση είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία και πρέπει να τα δώσω όλα. Αγχώνομαι λίγο, αλλά πιστεύω όταν αρχίσω να τραγουδάω θα φύγουν όλα από το μυαλό μου. Καλησπέρα. Θέλουμε να γυρνάμε. Το όνομά σου. Άννα Βιλανίδη. Να φανταστείς από την Κύπρο. Την Κύπρο είσαι. Εννοείται, ναι. Από Λευκοσία. Να πεις τι νερό πίνετε εκεί κάτω, μπορείτε να μας πείτε. Ναι. Συγγνώμη, να σε ρωτήσω κάτι. Έχεις ζήσει εξωτερικό? Όχι. Τα αγγλικά σου είναι υπέροχα. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα, έστω να ολόσωστη. Τρομερή. Πόσο χρόνο είσαι? 21. 21. Και έχεις κάνει φωνητική ή όλα αυτά? Όχι, ποτέ είναι. Δεν έχω κάνει φωνητική. Είσαι αυτοδίδακτη δηλαδή. Ό,τι ακούς και. Κορίτσι μου, είσαι ευλογημένο παιδί. Τραγουδάς καιρό, ενώ εντάξει, φαντάζομαι είσαι μικρή, όχι πάρα πολύ καιρό, αλλά είναι η πρώτη σου απόπειρα, ας πούμε, εδώ το Voice. Ναι, και είμαι τρομερά αγχωμένη ακόμα. Δεν σου φάνηκε καθόλου. Εδώ σοβαρά, εγώ έτρεμα. Καθόλου. Μπράβο σου, μπράβο σου. Δεν έχω τίποτα να πω. Μπράβο σου. Άννα, κοίταξε να δει. Προηγούμε. Προηγούμε. Άρα η Δέσποινα τα πήρε στο κρανίο τώρα. Πρέπει να έρθει στην ομάδα μου, δεν έχει άλλη επιλογή. Αν θέλει δηλαδή να φτάσει κορυφή, ωραία, μόνο στη δική μου ομάδα θα έρθει. Ναι, αλλά θέλω να σου πω ότι η Δέσποινα νίκησε πέρσι με. Δεν έχει καμία σημασία. Εγώ κάθε φορά που παίζω. Παίζει για να κερδίσει. Δεν παίζω για να κερδίσω. Παίζω για να μπορέσω να αναδείξω τις ικανότητες. Γιατί πολλά παιδιά έχουν δυνατότητες και θέλω να φτάσουν ψηλά. Όπως και εσύ. Δεν σημαίνει ότι επειδή πέρσι το έκανα δεν θέλω να το ξανακάνω. Θεωρώ ότι είσαι κορυφή. Δηλαδή είσαι καταπληκτική. Αυτοδίδακτη, δηλαδή 21. Τα έχεις όλα. Δεν ξέρω με το ελληνικό τραγούδι πώς θα πας. Θα πάω πολύ καλά. Τα αγγλικά σου είσαι απίστευτη. Ανατριχιαστική. Μπράβο σου. Σε μένα πρέπει να έρθεις. Σήμερα αυτό που άκουσα εδώ μπροστά μας με έκανε από τις ελάχιστες σπάνιες φορές πραγματικά να νιώσω την ραχοκοκαλιά μου να ανατριχιάζει. Σήμερα είσαι καταπληκτική. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό αγαπάς αυτό που κάνεις, αγαπάς να τραγουδάς, το αγαπάς. Και αυτό φαίνεται, γιατί ξέρεις τι, δεν σε νίκησε το άγχος σου, άμπως δεν μπήκες στο τραγούδι. Τίποτα, ήσουν άψογη. Και είχες και συνέστημα, δεν είχε. Πολύ, πολύ, πολύ. Δεν τραγουδάς κάπου σε κάποια σκηνή ή τώρα πρώτη φορά? Μόνιμου. Στο σπίτι σου, αυτά έτσι. Η μαμά ή ο μπαμπάς, ποιος από τους δύο έχει φωνή, από πού την πήρες? Έχουν και δύο καλή φωνή. Αλλά εντάξει, περισσότερο από τη μεριά του πατέρα. Μπράβο, ρε Άννα. Μπράβο. Χίλια μπράβο.
Άννα, νομίζω ότι πρέπει να έρθεις στην ομάδα των εραστών της τέχνης, που είναι αυτή η ομάδα, να ξέρεις, των ερασιτεχνών, εδώ πέρα να έρθεις, γιατί, να ξέρεις, στη δικιά μας ομάδα είμαστε τέτοια φάση και νομίζω ότι μαζί θα μπορέσουμε να δουλέψουμε πάρα πάρα πολύ καλά, γιατί, εντάξει, έχεις φωνάρα και νομίζω ότι θα μπορέσω με κάποια τραγούδια που έχω ήδη στο κεφάλι μου, θα μπορέσουμε να την αναδείξουμε ακόμα περισσότερο. Αυτά είναι τα επιχειρηματά μου εμένα. Δεν θα πω κάτι παραπάνω. Άννα, έλα στην ομάδα των εραστών της Θήκης. Πιάσε τον Μιχάλη, σε παρακαλώ. Τώρα μου βάζετε δύσκολα. Λοιπόν, τώρα εγώ πρέπει να αποφασίσω. Τώρα πρέπει να αποφασίσεις, Άννα μου, να πάρεις τη σωστή απόφαση. Σκέψου όρημα, κυπριακά. Περίμενε λίγο, ρε φίλε, πώς είναι το όρημα κυπριακά, ας πούμε. Σκεφτείτε, παιδί μου, τον όρημα ελληνικά. Συνεργασία με την Άννα Διβύση, έχω εμπειρία από κυπριακές συνεργασίες, οπότε θα τα πάμε καλά, ξέρεις. Η Κύπρος, ούτως ή άλλως, είναι μια πολύ αγαπημένη δεύτερη πατρίδα, εκεί πέρα γίνεται χαμός. Είστε και οι τέσσερις πάρα πολύ καλοί, αλλά νομίζω θα πάω με τη Δέσποινα. Μπράβο, ρε Δέσποινα, μπράβο. Κορίτσι μου, κορίτσι μου, πονάρα μου. Αστέρι, μη καστέρι. Είστε γεννημένοι. Είπα, Δύση, είπα, αυτά δεν μας ενδιαφέρουν. Φίλε, να ξέρεις, μάλλον δεν ήταν η Δύση. Πρέπει να ήταν με την Βανδία που μικρή αυτή. Αποστάτρια της Κύπρου αρνήθηκε στη Δύση για να πας με τη Βανδύ. Τι τρικαδόρος είσαι, ρε φίλε, δεν υπάρχει. Δεν γίνεται αυτό, αυτό θα το γραφεί στα πρακτικά. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. Μπράβο. Είναι τρομερή φωνή. Μπράβο. Εμένα τι λες, μπράβο. Τρομερή, τίποτα. Δηλαδή δεν υπάρχει. Τι να κάνω, το λες. Απλώς δώσ' της ωραία τραγούδια. Τι έγινε. Σταμάτα.